μη ποτέ θα κάνει ξαστεριά. Ποτέ θα φλε ευαρύσει, ποτέ θα φλε βαρύσει να πάρω το, να πάρω το του φέγγι μου. Βλέπουν κάποιοι που υποκίνησαν την αστυνομική αρχή να κινήσει αυτόφορη διαδικασία. Είναι οι καλοί γείτονες, αλλά δυστυχώς υπάρχει όμως και η ψυχή του κυρίου Πολάτου που δεν λύγησε. Δεν λύγησε μπροστά στο αυτόφορο ειδικό δικαστήριο. Θέλω να πω, ποδολογήσω ότι ευτυχώς που υπάρχει η ποινική αθωοτική απόφαση. Αυτή είναι μια αποστομωτική απάντηση σε αυτούς που κρύβονται πίσω από την κίνηση αυτή της αυτόφορης σύλληψης, και είτε αυτοί οι δράστες που κρύβονται από πίσω λέγονται Γερμανοί ή άλλοι ελληνόφωνοι πολιτικοί. Συγχαρητήρια στον κύριο Πολάτο. Αυτή η απάντηση ποινικού δικαστηρίου, αθωοτική και αμετάκλητη αθωοτική, αποτελεί τουλάχιστον μια φοβερή απάντηση της δικαιοσύνης, της ποινικής δικαιοσύνης, την οποία ο κύριος Κολάτος θα πρέπει να τη βάλει εδώ μπροστά το απόσπασμα της αθωοτικής απόφασης για να το βλέπουν απέναντι οι γείτονες. Συγχαρητήρια στον κύριο Κολάτο. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να αξίζω τα μισά από τα καλά λόγια που είπε. Γιατί είναι αλήθεια ότι όταν το έκανα δεν πίστευα ότι θα γίνει τέτοια φασαρία, το είχα ξεχάσει μάλιστα. Και μου λέει ο Μανάβης, τι βλέπει, κύριε Κολάτη, ήρθα να σας συλλάβουν. Και ευτυχώς σας φύλαγες τα νέος και δεν με ήξερε και δεν με συνέλαβε. Και πήγα μέσα και κλειδώθηκα. Λέω, θα τελειώνω αμέσως. Είναι τραγικό πως σκέφτεται. Φανταστείτε ότι μου είπανε ότι δεν θα γίνει τίποτε τώρα γιατί υπάρχει δίκη Τσοκατζόπουλου. Και πιστεύω ότι η δίκη Τσοκατζόπουλου θα καλύψει όλες τις φορμές τους. Δεν τις κάλυψε όμως. Και πρέπει να γίνουν και άλλες δίκες στα Τζοκατζόπουλο. Ο Παπαντονίου περιμένει ο Κακομίρης, ο Σιμίτης περιμένει, άλλοι είναι ίδιοι τους καλούμε. Παπαντρέα, ο Γιωργάκης, ο Γιωργάκης, αλλά όταν εγώ έκανα ένα δρόμενο στο Παναστηράκι και σκότωνα τον Γιωργάκη Παπαντρέου, μου λέγατε εσείς είστε ατέ, κύριε Κολάτε, είστε ακραίος. Εγώ πιστεύω τον Γιωργάκη, είπε να τον εκτελέσουμε. Ότι ο Σοφάρας πρέπει να μπει ισόβια. Πρέπει να μπουν οι φυλακοί. Ένα κλέν δίχως μανάδες, να κλέν δίχως μανάδες, πότε θα κα, πότε θα καμίξα στεριά.